Μήνυμα Ερντογάν σε Κούρδους. Όσες πονηριές γνωρίζει το τσακάλι, τόσους δρόμους γνωρίζει και ο λύκος. Μήνυμα στους Κούρδους έστειλε λοιπόν ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν μετά την ανατροπή του Μπασάρ αλ-Άσαντ στην Συρία. Όσες απάτες και πονηριές γνωρίζει το τσακάλι, τόσους τρόπους και δρόμους γνωρίζει και ο λύκος. Η Τουρκία δεν θα επιτρέψει να δημιουργηθούν θύλακες τρομοκρατίας πέρα από τα σύνορά της, διεμήνησε σύμφωνα με τον Sky. Τα σύνορα μπορούν να χωρίζουν τις χώρες, όμως ποια δύναμη μπορεί να χαράξει σύνορα στις καρδιές? Έχουμε σύνορα 910 χιλιόμετρων. Ποιος μπορεί να περιμένει να γυρίσουμε την πλάτη μας στους γείτονές μας που έχουμε σύνορα 910 χιλιόμετρων? Αν το μισό της καρδιάς μας είναι το Άντεπ, το Χαϊτάι και η Σανφλίουρα, το άλλο μισό είναι το Αφρίν, το Χαλέπι, είναι η Χάμα, η Χόμς και η Δαμασκός, σημείωσε ο ίδιος, επαναλαμβάνοντας την ρητορική για τα σύνορα της καρδιάς της Τουρκίας. Η Τουρκία ξαναγράφει την ιστορία της ανθρωπότητας, δήλωσε μάλιστα ο Ερντογάν. Επόμενος στόχος είναι οι πετρελαιοπηγές που ελέγχει το PKK, δηλαδή το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, έκλεισε ο Τούρκος πρόεδρος. Η Συρία έπεσε στα χέρια της Τουρκίας. Ξεκίνησε η ανατολή μιας τουρκικής αυτοκρατορίας. Το λέμε εδώ και καιρό λοιπόν πως πλέον η Τουρκία έχει βάλει τα θεμέλια για μια νέα αυτοκρατορία. Μπορεί στην σύγχρονη μορφή της να μην είναι όπως τον καιρό των Σουλτάνων, ωστόσο σε αυτή την πρώτη της φάση η τουρκική πλέον και όχι η Οθωμανική αυτοκρατορία θα μπορεί να ισχυρίζεται πως φτάνει από τα βάθη της Ασίας μέχρι την Κεντρική Αφρική και πιθανόν και τον Ατλαντικό και από τον Κάφκασο μέχρι τον Ινδικό ωκεανό και τις ακτές της Σομαλίας. Προς το παρόν, η Άκυρα έχει κατακτήσει την Σομαλία, την Λιβύη και εν πολλής και το νησιωτικό σύμπλεγμα του Σάο Τομέ και Πρινσίπες στον Ατλαντικό, μετατρέποντάς τες σε προτεκτοράτα, ελέγχει το Αζερμπαϊτζάν μέσω των συγγενικών δεσμών που έχει με αυτό και έχει στρατεύματα και σημαντικό μέρος της Συρίας και του Ιράκ. Η Άγκυρα ασκεί επίσης τεράστια επιρροή σε χώρες της Κεντρικής Αφρικής όπως ο Νίγηρας. Μέσω δε του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών μπορεί να ορίζει εκείνη το πώς θα κινηθούν τα μέλη του. Πώς έγινε αυτό? Μέσα από το κενό εξουσίας παύλα ισχύος που άφησε τις προηγούμενες δεκαετίες τόσο η κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης όσο και η αποχώρηση των ΗΠΑ σε σημαντικό βαθμό από πολλά σημεία του πλανήτη, όπου μόνο ονομαστική μπορεί να πει κανείς πως ήταν επί της ουσίας η παρουσία της μόνης υπερδύναμης. Η φύση μισεί τα κενά και η Τουρκία το έχει αντιληφθεί αυτό, καθώς έχει γίνει μέτρ μιας έκδοσης της βυζαντινής εξωτερικής πολιτικής σε αντίθεση με τον δυτικό κόσμο. Ο δυτικός κόσμος, αν και αναδείχθηκε μέσω της μεταλαμπάδευσης σε αυτόν του βυζαντινού πολιτισμού, δυστυχώς εξακολουθεί να φέρεται ως έφηβος, ειδικά μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και πολύ περισσότερο μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης. Δεν ξέρει και δεν θέλει σε σημαντικό βαθμό να φτιάξει έναν κόσμο ισορροπημένο. Ως αποτέλεσμα, αυτό που διαφαίνεται είναι πως η Ελλάδα και ο Ελληνισμός γενικότερα θα κληθούν και πάλι στο μέλλον, ίσως το όχι και τόσο μακρινό, να αντιμετωπίσουν μία νέα πλημμύρα. Αυτή θα είναι μία νέα τουρκική αυτοκρατορία που έχοντας συνασπίσει κάτω από τα λάβαρά της ένα μεγάλο αριθμό ακραίων μουσουλμάνων θα επιχειρήσει μία πιο δυναμική άλωση, αν όχι κατάρρευση εκ των έσων της Ευρώπης. Τούρκοι στρατιώτες επιτίθονται στην Συρία ενώ ο Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών μίλησε για προστασία των Κούρδων στην Βόρεια Συρία. Σαν τους λύκους ανέμεναν λοιπόν οι Τούρκοι τις εξελίξεις στην Δαμασκό, έχοντας τις μηχανές των αρμάτων μάχης τους αναμένες για να εισβάλλουν στην Συρία. Αυτή τη στιγμή έχουμε εισβολή τουρκικών πάνοπλων δυνάμεων στην βορειοδυτική Συρία, αλλά και δεκάδες Ισλαμιστές μαχητές νεκρούς, αφού οι φιλοτουρκικές φατρίες υποστηριζόμενες από την Τουρκία επιτέθηκαν στην περιοχή Μανμπίς στην Βόρεια Συρία, σύμφωνα με μέσο. Φιλοτουρκικές ομάδες πήραν τον έλεγχο μεγάλων συνοικιών της πόλης Μανμπίς στην ανατολική ύπαιθρο του Χαλεπίου, έπειτα από σφοδρές συγκρούσεις με το στρατιωτικό συμβούλιο της πόλης, ανακοίνωσε το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Το συμβούλιο συνδέεται με τις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις, στις οποίες κυριαρχούν οι Κούρδοι και υποστηρίζονται από την Ουάσιγκτον. Οι δυνάμεις των Κούρδων του SDF ελέγχουν μεγάλες περιοχές της βόρειο-ανατολικής Συρίας. Στο πλαίσιο ενός πολιτικού κενού και της πλήρους κατάρρευσης του ελέγχου της κεντρικής κυβέρνησης στην Συρία μετά την πτώση του καθεστώτος του Άσαντ, η Τουρκία ενίσχυσε την στρατιωτική της παρουσία στην χώρα. Σύμφωνα με πληροφορίες, τα τουρκικά στρατεύματα εισήλθαν ανεμπόδιστα στο Συριακό έδαφος, χρησιμοποιώντας το χάος που προέκυψε για να πραγματοποιήσουν τους στρατηγικούς τους στόχους.
Σύμφωνα με πηγές, οι τουρκικές στρατιωτικές δυνάμεις έχουν καταλάβει αρκετές βασικές περιοχές στην Βόρεια Συρία, συμπεριλαμβανομένων περιοχών που προηγουμένως τελούσαν υπό τον έλεγχο του Συριακού στρατού. Η είσοδος των τουρκικών στρατευμάτων συνοδεύεται από την δημιουργία βάσεων επιμελητίας και επιχειρησιακών βάσεων, καθώς και από την ανάπτυξη εξοπλισμού. Η Άγκυρα εξηγεί τις ενέργειές της με την ανάγκη να διασφαλιστεί η ασφάλεια κατά μήκος των συνόρων και να αποτραπεί η αυξανόμενη επιρροή των κουρδικών ενόπλων δυνάμεων, τις οποίες η Τουρκία θεωρεί τρομοκρατικές, όχι όμως η ΗΠΑ και το Ισραήλ. Ορισμένοι αναλυτές σημειώνουν ότι η Τουρκία σκοπεύει να εκμεταλλευτεί την τρέχουσα κατάσταση για να δημιουργήσει μια ζώνη ασφαλείας κατά μήκος των συνόρων για να ελέγξει περιοχές που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν από κουρδικές δυνάμεις ή άλλες ομάδες. Αυτό επιτρέπει επίσης την Άγκυρα να ενισχύσει την θέση της στις διαπραγματεύσεις για την μελλοντική πολιτική δομή της Συρίας. Ρούμπιν, οι ΗΠΑ θα μπορούσαν να καταλάβουν την ρωσική βάση της Ταρτού στην Συρία για να συμπληρώσουν την Σούδα και την Αλεξανδρούπολη. Ο γνωστός Αμερικανός αναλυτής του Ινστιτούτου ΟΑΕΗ Μάικλ Ρούμπαν, μετά την πτώση της Συρίας του Άσαντ, αποκαλύπτει το βαθύτερο σχέδιο των ΗΠΑ για την ρωσική ως τώρα ναυτική βάση της Ταρτούς στην Λατάκια της Συρίας. Η Αμερική πρέπει να συνάψει συμφωνία για να καταλάβει την ρωσική ναυτική βάση Ταρτού στην Συρία. Η 53χρονη διακυβέρνηση της οικογένειας Άσαντ έχει πλέον τελειώσει. Ο Άσαντ έχει τραπεί σε φυγή, με τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης να αναφέρουν ότι βρίσκεται στην Μόσχα μαζί με την οικογένειά του. Είναι το τέλος μιας εποχής όχι μόνο για τους Άσαντ, αλλά και για τους Αλαουίτες της Συρίας, την μειονοτική σιητική παραφιάδα από την οποία καταγόταν. Οι νικητές ηγέτες της Συριακής Αντιπολίτευσης μπορούν να πούν ότι δεν θα αντεκδικήσουν, αλλά οι Αλαουίτες θα ήταν ανόητοι να τους πιστέψουν. Πρώτον, η ανηλικρίνεια είναι συνηθισμένη στην Μέση Ανατολή, ακριβώς όπως πράττει ο Τούρκος ηγέτης Ερντογάν πριν από 2 δεκαετίες, ενώ ο ηγέτης της HTS, Αμπού Μοχάμεντ Αλ Τζουλάνι, μπορεί απλώς να παίζει ανόητα με την Δύση, λέγοντας σε δυτικούς αναλυτές και διπλωμάτες αυτά που θέλουν να ακούσουν, ενώ εδραιώνει την εξουσία του. Δεύτερον, το καθεστώς Άσαντ δολοφόνησε εκατοντάδες χιλιάδες Σουνίτες Σύριους, άρα πρέπει να περιμένει εκδίκηση από τους τζιχαντιστές. Παράλληλα, είπε ότι η Λατάκια είναι, όχι τυχαία, η έδρα της ναυτικής βάσης της Ρωσίας στην Ταρτούς. Ενώ ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν δηλώνει ότι τα ρωσικά πολεμικά πλοία εξακολουθούν να βρίσκονται εκεί, αναφορές από την Ρωσία υποδηλώνουν ότι οι Ρώσοι που σταθμεύουν εκεί φεύγουν και όχι απαραίτητα μετάξι, καθώς η επιστροφή στην Ρωσία πιθανότατα σημαίνει άμεση ανακατεύθυνση στο ουκρανικό μέτωπο. Σε αυτό το σημείο, ο Τραμπ θα πρέπει να προσφέρει μια συμφωνία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θα υποστήριζαν την αυτονομία των Αλαουτών στην Λατάκια για να αντικατοπτριστεί η αυτονομία των Κούρδων στην βορειοανατολική Συρία. Το πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ θα ήταν πρόθυμο να υπερασπιστεί τους Αλαουίτες με αεροπορική δύναμη εάν οι Συριακές Σουνιτικές δυνάμεις επιδιώξουν να πιέσουν στην περιοχή. Σε αντάλλαγμα, οι ΗΠΑ θα καταλάμβαναν την ρωσική ναυτική βάση στο Ταρτούς. Αυτά πρότεινε ο Ρούμπιν, αυτό ήταν και το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.